Η ιστορία των τζάμπορι. Τζάμπορι, τζάμπαρι, ονομάζεται η μεγάλης κλίμακας προσκοπική και οδηγική συγκέντρωση. Τα τζάμπορι χωρίζονται σε εθνικά, π.χ. τρίτο πανελλήνιο τζάμπορι, σε διεθνή που είναι εθνικά με ελεύθερη συμμετοχή σε όποια εθνική αποστολή επιθυμεί, σε συνδιοργάνωση δύο ή περισσότερων χωρών, και σε παγκόσμια που οργανώνονται από το Παγκόσμιο Προσκοπικό Γραφείο και συμμετέχουν αποστολές από όλα τα εθνικά σώματα. Τα τζάμπορι αποτελούν σημείο αναφοράς στην ιστορία του προσκοπισμού και του οδηγισμού, τόσο εθνική όσο και παγκόσμια, καθώς και μέσω προώθησης των αρχών και των αξιών τους. Για τον πρόσκοπο και τον οδηγό η εμπειρία της συμμετοχής σε ένα τζάμπορι είναι σταθμός της προσκοπικής ή αντίστοιχα οδηγικής του ζωής. Το πρώτο παγκόσμιο προσκοπικό τζάμπορι πραγματοποιήθηκε στην Αγγλία το 1920. Συμμετείχαν 8.000 πρόσκοποι από 34 χώρες. Από τότε μέχρι σήμερα, έχουν γίνει 24 παγκόσμια τζάμπορι σε διάφορες χώρες του κόσμου. 1920 Λονδίνο, Αγγλία. Κοπενχάγη, Δανία. Λονδίνο, Αγγλία. Ουγγαρία. Ολλανδία. Γαλλία. Αυστρία. Καναδάς. Αγγλία. Φιλιππίνες. 1963 Μαραθώνας, Ελλάδα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ιαπωνία. Νορβηγία. Καναδάς. Αυστραλία. Κορέα. Ολλανδία. Χιλή. Ταϊλάνδη. 2007 Αγγλία, εορτασμός 100 χρόνων από την ίδρυση του προσκοπισμού. Σουηδία. Η Ιαπωνία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες. 2023 Κορέα. Στην συνέχεια θα δούμε βίντεο από το 11ο τζάμπορι στον Μαραθώνα το 1963. Από την άκρη της γης ξεκινήσαμε, σαν μαγεμένα της άνοιξης πουλιά, και μια ναυπηγή φωλιά μας ελπίσαμε, στο Μαραθώνα την έγραφρο γυαλιά. Zamboree.